Αγαπητοί ακροατές, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την προστίτων επιστολή, κεφάλαιο Β. Μιας και για το κεφάλαιο Α έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο όντιο. Θα ήθελα λοιπόν να σας αναφέρω ότι στο κεφάλαιο Β αυτό που δείχνει ξεκάθαρα είναι πώς πρέπει να συμπεριφέρονται αυτοί που υπάρχουν στην Εκκλησία, οι οποίοι είναι οι γέροντες, οι γερόντισσες, οι νέες, οι νέοι κλπ. Γι' αυτό λοιπόν θα ξεκινήσουμε να κάνουμε την ανάγνωσή μας και προφανώς θα σταματάμε να ερμηνεύσουμε και κάποια πράγματα. Σύ όμως λάλη όσα πρέπει στην υγιέδουσα διδασκαλία. Λέει και δίνει εντολή στον Τίτο, ώστε να λαλεί την υγιέδουσα διδασκαλία. Ένα πρόβλημα που μπορεί να προκύψει είναι το να νομίζουμε εμείς ότι έχουμε την υγιέδουσα διδασκαλία και να την κηρύττουμε και να διδάσκουμε όλο το ποιμνίο. Μια υποτιθέμενη υγιέδουσα διδασκαλία, η οποία μόνο υγιένουσα δεν είναι, ειδικά αν δεν την πράττουν. Πάμε να δούμε όμως πώς πρέπει να συμπεριφέρονται μέσα σε μια εκκλησία κάποιοι άνθρωποι, οι γέροντες. Να είναι άγρυποι, σεμνοί, σόφρονες, υγιαίνοντες εν τη πίστη, τη αγάπη, τη υπομονή. Δηλαδή δείχνει ένα προφίλ του γέροντα, ο οποίος πρέπει να είναι σοφός, σοβαρός, οτιδήποτε λέει να είναι υγιαίνουσα πίστη, να δείχνει αγάπη και να δείχνει υπομονή, ειδικά προς νεότερους, και να είναι και διδακτικός, γιατί όχι. Οι γραίες, οι γερόντισσες δηλαδή, ως αυτός να έχουν τρόπο ιεροπρεπή, να είναι σεμνές οι γυναίκες, να μην είναι κοσμικές, να μην είναι κατάλαλοι, να μην πίνουν, να μην είναι πότισες, να είναι διδάσκαλοι των καλών ποιον, των καλών πραγμάτων, δηλαδή ώστε να θετούν τις νέες, οι οποίες τις νέες θα πρέπει να τις διδάσκουν στο να είναι φίλανδροι, να αγαπάνε δηλαδή τον άντρα, να είναι φίλες του άντρα, να είναι φιλότεχνοι, σόφρονες, καθαρέ, οικοφύλακες, αγαθέ, ευπηθείς εις τους ιδίους αυτών άντρας. Βεβαίως, ευθύσεις στους ιδίους αυτούν άντρας θα είναι, εφόσον ο άντρας είναι εκ Θεού και συμπεριφέρεται σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Δεν υποτασσόμαστε και είμαστε ευθύς στους άντρες όταν παραλογίζονται ή όταν λένε πράγματα τα οποία είναι εκτός Λόγου Θεού και είναι κοσμικά. Συζητάμε για άντρες να είναι ευθύς στους άντρες, οι οποίοι είναι χριστιανοί και οι οποίοι λειτουργούν σαν χριστιανοί. Για να μην βλαστημείτε ο Λόγος του Θεού. Στους νεότερους, ως αυτός νουθέτει, να σοφρονήσωση, δηλαδή να πούμε στους νεότερους, να είναι σόφρονες, δηλαδή να είναι λογικά παιδιά, σεμνά παιδιά, να δείχνουν κατά πάντα σε αυτόν τύπον των καλών έργων, φυλάτων εν τη διδασκαλία αδιαφθορίαν, σεμνότητα, λόγω υγιή και ακατάκητον, για να ντραπεί ο ενάντιος, μην έχουν να λέγει μηδέν κακόν. Μιλάει παρακάτω για τους βούλους, αλλά δεν θα αναφερθούμε. Απλό το μόνο που θα αναφερθούμε για τους βούλους είναι ότι να μην σπερτερίζονται τα λότρια, γιατί κανείς δεν πρέπει να σπερτερίζεται τα λότρια, είτε είναι δούλος είτε όχι, αλλά να δεικνύωσει πάσα πίστην αγαθή, δια να στολίρωση κατά πάντα τη διδασκαλία του σωτήρος ημών Θεού. Διότι εφανερώθη η χάρις του Θεού η σωτήριος εις πάντα στους ανθρώπους, διδάσκουσα εμάς να αρνηθόμεν την ασέβειαν και τας κοσμικάς επιθυμίας, για να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς εν το παρόντι αιώνι. Δηλαδή, μας ζητάει να ζήσουμε, να αρνηθούμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες και να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς στον παρόντι αιώνα. Δηλαδή, για να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς στον παρόντι αιώνα, θα πρέπει να παραιτηθούμε από την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. Το ξαναλέω, για να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίος και ευσεβώς στον παρόντα αιώνα, θα πρέπει να παρατήσουμε την ασέβεια και τις κοσμικές επιθυμίες. Και λέει παρακάτω, προσμένοντες έτσι, αφού είμαστε ζήσουμε σοφρόνος και δικαίος, προσμένοντες τη μακάριαν ελπίδα και επιφάνεια της δόξης του Μεγάλου Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, ως της έδωκε εαυτόν υπερ ημών, δια να μας λυτρώσει από πάσης αμαρτίας και να μας καθαρίσει σε αυτόν λαών εκλεκτών ζηλωτήν καλών έργων. Ταύτα λάλη και προέτρεπε και έλεγχε με τα πάσης εξουσίας, ας μπει σε περιφρονή μηδής. Εδώ λέει το κεφάλαιο 14, το εδάφιο 14, ότι ως της έδωκε τον εαυτόν υπέρ ημών, ο Χριστός έδωσε τον εαυτό του υπέρ ημών, για να μας λυτρώσει από κάθε αμαρτία και να μας καθαρίσει για τον εαυτό του, να μας κάνει λαό εκλεκτό, ζηλωτή καλών έργων. Ταύτα λάλη και προέτρεπε και έλεγε με τα πάσης εξουσίας και αν μη σε περιφρονεί ουδμηδής. Αυτό ήταν και το κεφάλαιο δεύτερο. Θα συνεχίσουμε σε ένα άλλο όντιο με το κεφάλαιο τρίτο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.